Λοιπόν, καλημέρα. Είμαστε εδώ μπροστά από το Cooler Master, το οποίο εχθές έκανα unboxing και το πήρα για πρώτη φορά στα χέρια μου. Είναι το Cooler Master Storm Quick Fire Rapid με κόκκινους διακόπτες και ήθελα να κάνω αυτό το βιντεάκι για να σας πω τις πρώτες εντυπώσεις που έχω από το πληκτρολόγιο. Καταρχήν, πρώτον, αυτό που πρόσεξα είναι ότι το πληκτρολόγιο είναι πάρα πολύ συμπαγές, δηλαδή είναι αρκετά βαρύ. Πιο βαρύ από ό,τι έχω συνηθίσει μέχρι τώρα σε πληκτρολόγια, και ότι το καλώδιό του, το USB, είναι το πιο περίεργο USB που έχω δει, USB connector που έχω δει. Είναι σχεδόν σαν σειρμάτινο, δηλαδή αν δείτε μπορείς να το τσαλακώσεις και να μείνει έτσι στη θέση του, δηλαδή είναι λες και είναι πραγματικά σειρμάτινο μέσα. Επίσης πρόσεξα ότι τα πλήκτρα όλα εδώ, τα Alt, Win, FN, Control, είναι ακριβώς τα ίδια, οπότε το σηματάκι τα δύο της Cooler Master εδώ με αυτό το λογότυπο μπορούν να τοποθετηθούν σε όποια θέλετε. Εγώ το βάλω στο Control, είτε στα Windows είτε στο Alt είτε οπουδήποτε άλλο. Επίσης, αυτό που μου έμεινε είναι ότι οι διακόπτες είναι πάρα πολύ μαλακοί, δηλαδή πατιούνται μέχρι μέσα, είναι πάρα πολύ εύκολο να γράψει, είναι σαν να μην έχεις καν κουμπιά, ό,τι έχετε συνηθίσει με οτιδήποτε πληκτρολόγιο το ξεχνάτε με αυτό. Είναι πάρα πολύ μαλακοί οι διακόπτες. Και ο θόρυβος στην ουσία, οι διακόπτες από μόνοι τους, άμα βγάλετε το περίγλυμα, βγάλετε το κουμπί μάλλον για να είμαι πιο ακριβής, είναι αθόρυβοι εντελώς. Ο θόρυβος στην ουσία γίνεται από το... Ορίστε, εδώ έτσι είναι ο κόκκινος διακόπτης μέσα. Ακούστε. Από μόνο του δεν κάνει καθόλου θόρυβο σχεδόν. Στην ουσία είναι το πάτημα της βάσης του κουμπιού με την πλακέτα κάτω. Αυτό είναι που κάνει όλο το θόρυβο. Είναι, όπως προείπα, πάρα πολύ μαλακό πληκτρολόγιο, δηλαδή τα κουμπιά του πατούνται τέλειος άνετα και μπορείς να γράψεις πάρα πολύ. Έχει επίσης εδώ πάνω που σας έδειξα τα media keys και για το volume up, volume down. Επίσης, αν πατήσω το F με το F9, βλέπετε ενεργοποιήθηκε, τι κάνει αυτό το πλήκτρο? Απενεργοποιεί το Windows key. Αν δούμε εδώ, πατάω και τίποτα δεν γίνεται. Πατάω το Windows key και δεν γίνεται τίποτα. Αν πατήσω, το απενεργοποιήσω μάλλον, FN και δείτε λίγο. Έχω τα Windows 8, οπότε λίγο καθυστερεί επειδή έχω προσθέσει ένα start bar δικό μου. Αλλά στα Windows 7 νομίζω θα τρέχει πολύ καλύτερα. Επίσης, να προσθέσω ότι τα Caps Lock φαίνονται με το κόκκινο φωτάκι τους όταν τα ανάβεις για να ξέρεις όταν είναι αναμένο ή όχι, πολύ σημαντικό, και το ίδιο είναι ακριβώς και το Scroll. Ωραία. Επίσης θα ήθελα να προσθέσω ότι αυτή η εφαρμογή εδώ, το πλήκτρο μάλλον, το οποίο σου επιτρέπει να κλειδώνεις το Windows Key, είναι πολύ σημαντικό, γιατί εκτός από το gaming, το οποίο δεν θες να πατήσεις κατά λάθος το Windows Key και να βγεις από το παιχνίδι σε κάποια κρίσιμη στιγμή, νομίζω ότι χρειάζεται και στην καθημερινή χρήση του πληκτρολογίου. Γιατί πολλές φορές, έτσι όπως είναι, πατάω επειδή τα κουμπιά είναι πάρα πολύ μαλακά και δεν μπορείς να τα πατήσεις χωρίς καν να το καταλάβεις. Έχει τύχει να πατήσω κατά λάθος το Windows Key άπειρες φορές. Όπως επίσης και το Alt Key, δηλαδή λίγο εδώ, αν δεν πατήσεις καλά το Space, πατάς άνετα και το Alt μαζί. Που είναι λίγο άβολο, μπορώ να πω, γιατί είναι τόσο ευαίσθητα τα πλήκτρα που πατιούνται κατευθείαν. Οπότε τουλάχιστον το Windows Key μπορείς να το απενεργοποιήσεις στην καθημερινότητά σου συνέχεια, αν δεν το χρησιμοποιείς. Είναι πολύ πιο βολικό, ειδικά όταν πληκτρολογείς κείμενα ή οτιδήποτε, για να μην βγάζει την εμφάνιση του start ξανά και ξανά. Επίσης, αυτό που πρόσεξα είναι ότι τα πλήκτρα, δεν ξέρω, δεν φαίνεται τώρα τόσο καλά γιατί η κάμερα δεν είναι τόσο καλής ποιότητας, αλλά έλεγε στο κουτί του ότι είναι laser printed. Δεν ξέρω τις τεχνικές πώς διαφέρει μία από την άλλη, αλλά εγώ έχω την εντύπωση ότι είναι εκτυπωμένα από πάνω. Δηλαδή ότι είναι μελάνι πάνω από το πλήκτρο κανονικά και ότι δεν είναι χαραγμένο το πλήκτρο. Τουλάχιστον αυτή την αίσθηση μου δίνουν εμένα τα πλήκτρα.
Δεν ξέρω κατά πόσο θα αντέξουν. Ελπίζω μετά από 1-2 μήνες χρήσης να μην ξεφοριάσουν. Είναι αυτό που φοβάμαι πιο πολύ, αλλά εντάξει. Και επίσης αυτό που ήθελα να πω, ένας φόβος μην θα ήταν, γιατί δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει. Ξέρω ότι οι διακόπτες κόκκινη, μπλε, καφέ ή μαύρο είναι εγγύηση, αλλά επειδή είναι πάρα πολύ μαλακό στο πώς πατιούνται τα πλήκτρα του, φοβάμαι πως τα ελαττήριά τους κάποια στιγμή χαλάσουν και δεν ανταποκρίνονται, αλλά ελπίζω ότι δεν θα γίνει κάτι τέτοιο. Νομίζω ότι τα μηχανικά πληκτρολόγια είναι εγγύηση αυτό. Επίσης ένα άλλο που μου άρεσε πάρα πολύ είναι ότι όλο αυτό εδώ και το γύρω-γύρω του πληκτρολογίου είναι matte, είναι rubberized μάλλον, το οποίο είναι σαν αίσθηση σοφή, την αίσθηση του λάστιχου. Είναι πάρα πολύ τέλεια η αίσθηση, δηλαδή νομίζω ότι έχει γίνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Και σε σύγκριση με τα βιντεάκια που υπάρχουν με unboxing του ίδιου πληκτρολογίου, αν τα είδατε, λείπουνε το λογότυπο της Cooler Master από εδώ, το Quick Fire Pro που είχαν πάντα εδώ το λογότυπο, και από το πληκτρολόγιο, από το Spacebar. Νομίζω είναι μια πάρα πολύ καλή αλλαγή που κάναν στην Cooler Master και νομίζω ότι είμαι τυχερός που έπεσε σε αυτό το πληκτρολόγιο και όχι αυτό με τα 150 εκατομμύρια λογότυπα, γιατί όλοι οι χρήστες, ακόμα και εγώ έτσι όπως το έβλεπα, ήταν ενοχλημένοι από τα συνεχή λογότυπα της Cooler Master δεξιά και αριστερά. Από κάτω, για να το δούμε τώρα και καλά, έχει τη σύνδεση USB. Όπως βλέπετε είναι ένα στερεό κομμάτι όλο, είναι εντελώς solid και έχει και τα διακοπτάκια τα οποία βοηθάνε να στέκονται. 4 λάστιχα rubberized, τα οποία του επιτρέπουν να μην γλιστράει, και έχουμε και 2 κανάλια τα οποία μπορείς να γυρίσεις το καλώδιο είτε από δεξιά είτε από αριστερά ανάλογα με το πώς το χρησιμοποιείς. Δεν έχει κάτι άλλο το πληκτρολόγιο, είναι αρκετά συμπαγές, είναι αρκετά βαρύ, δηλαδή μπορείς άνετα να τραυματιστείς άμα σου πέσει πάνω σου ή οτιδήποτε, δηλαδή πρέπει να ζυγίζει πάνω από 1,5 κιλό. Νομίζω ότι μέχρι τώρα είμαι αρκετά ικανοποιημένος. Τα πλήκτρα δηλαδή πραγματικά όντως έχω την αίσθηση ότι δεν τα πατάω καθόλου. Δεν έβαλα τα κόκκινα πλήκτρα WSDA, να τα ανοίξω κιόλας να τα δούμε, τα οποία είναι αυτά εδώ. Δεν τα τοποθέτησα γιατί δεν μου χρειάζεται, επειδή πληκτρολογώ αρκετά στο πληκτρολόγιο και δεν παίζω first person shooter, παίζω πιο πολύ mobile games, οπότε χθες το δοκίμασα και στο gaming. Μπορώ να πω ότι η απόκρισή του ήταν υπερφανταστική, δηλαδή οι εντολές εκτελούνταν κατευθείαν και με τρομερή ακρίβεια, το οποίο ξετρελάθηκα. Στο παιχνίδι στο οποίο το δοκίμασα ήταν η Dota 2 και το Heroes of New Earth. Πραγματικά η απόκρισή του με εντυπωσίασε, δεν υπάρχει από όσα πληκτρολόγια έχω δοκιμάσει πιο άμεση απόκριση σε gaming. Αυτό ήταν το Cooler Master Storm Quick Fire Rapid με κόκκινους διακόπτες. Ελπίζω να σας άρεσε η παρουσίασή του και η ανάλυση του. Το μόνο που έχω να προσθέσω είναι ότι θα ήθελα να δοκιμάσω και αυτό με τους μαύρους διακόπτες για να το έχω, ξέρω ότι είναι πιο σκληροί από αυτούς, και ίσως επειδή πληκτρολογώ πάρα πολύ, τα πλήκτρα τα τερματίζω μέχρι μέσα, το πατάω μέχρι τέλος τη διαδρομή τους, ίσως θα ήθελα να δω λίγο πιο σκληρά πλήκτρα πώς θα ήταν η εφή τους, αυτό. Αλλά μέχρι τώρα είμαι πάρα πολύ εντυπωσιασμένος, δηλαδή αυτό που κρατάμε είναι ότι είναι τρομερά πληκτρολόγια για gaming. Νομίζω ότι εντάξει, δεν έχω κάνει πολλά πράγματα, αλλά είναι εντυπωσιακό αυτά που μπορώ να κάνω με αυτό το πληκτρολόγιο. Και το ότι στη δακτυλογράφηση πραγματικά είναι σαν να μην έχεις πληκτρολόγιο. Δηλαδή τα πλήκτρα, είδα ότι ο τρόπος που γράφω έχει βελτιωθεί κατά πολύ. Δηλαδή γράφω λίγο πιο γρήγορα, γιατί στην ουσία είναι σαν να μην πατάς πλήκτρα. Είναι τόσο ελαφριά που δεν σε ζορίζει καθόλου. Το πλήκτρο πάει από μόνο του μέσα. Και δεν χρειάζεται να πατηθεί μέχρι τέρμα για να δώσει την εντολή. Δηλαδή λίγο να το πατήσεις, παίρνει από μόνο την εντολή. Αυτό ήταν το βιντεάκι. Cooler Master Storm Quick Fire Rapid με κόκκινους διακόπτες. Ελπίζω να σας άρεσε. Καλησπέρα.